τι βλέπεις. Εκεί το Βασίλη να πάρεις. Εκεί είναι το κορίτσι μας. Τι! Θα κάνω βιντεοσκόπηση όπως έκανε ο Νίκος. Έλα εδώ εσύ. Το ψάρι. Κάτσε εδώ. Θοδωρέ μου, κάτσε. Σίγουρα το τσιμπισένει. Έχουμε κάτσει όλοι πίσω εδώ μεταξύ. Όλοι σε αναμονή. Μην κόβεις, Άκη. Μην κόβεις. Προχώρα, Μην κόβεις. Ρε Άκη, μην κόβεις σου λέω. Δώσε λίγο, Άκη. Έχω σταματήσει να δω αν είναι απάνω μόνο. Δεν πειράζει. Και αυτό το παραγάντι, ρε, κάνε λίγο πιο... Βασίλη, μπορεί να κοιτάξεις πίσω. Προχώρα εσύ. Ασχολήσου με κοινωνική και στα υπόλοιπα. Ό,τι είναι τώρα. Ναι, μάζευε εσύ και θα δούμε. Άμα είναι πάνω. Όταν πεις μπετονιά, φώναξε. Είναι, άμα είναι να πάω. Ναι, μάζαβε σου λέω και άμα μην του χάσεις τα μανταλάκια. Είναι και από εκεί μανταλάκι, μην το χάσεις. Δεξιά. Μπαίνω μπετονιά. Μπαίνει μπετονιά. Πού ρε βάζω. Άκη το μανταλάκι από εκεί το βγάλες. Δεξιά λίγο. Αριστερά. Είναι πάνω λέει. Πού ρε μαζό. Ο Βασίλης είπε είναι πάνω. Αφού σου λέω. Α. Πού ρε πάσω. 5 φορές μου είπε, 5 φορές μου ακούω. Τον καφέ όμως τον έχω σε πρώτο πλάνο. Δεξιά λίγο. Δεξιά. Εκεί ακόμα ρε. Αριστερά λίγο. Εδώ πρέπει να ξενερώσει τώρα, να το βλέπετε πίσω. Βλέπετε ψάρι τίποτα. Νάτο, νάτο, νάτο. Όχι Παναγία μου, να έρθει. Παιδιά είναι μαύρο, Τεράστιο. Είναι μαύρο. Μην φωνάζετε ρε. Επειδή δεν είναι μέσα. Ναι, είναι μαύρο, αυτό λέω. Δεν είναι. Δεν είναι. Έλα, για μάζεψε Βασίλη. Έλα, έλα. Εδώ ρε, στο τιμόνι γρήγορα, στο τιμόνι αριστερά. Αριστερά γρήγορα. Έλα, πιάστο εσύ και θα δούμε μετά αν είναι μεγάλη ή μικρή. Πιάστηνε. Έτσι. Αυτό είναι, μπράβο. Άντε λοιπόν σήμερα σκάσαμε να πιάσουμε ένα ψάρι. Τι είναι αυτό ρε, τεράστιο. Θόδωρε, πρώτη φορά λέει. Θόδωρε, μη φοβάσαι. Φοβάται το παιδί ρε. Μη φοβάσαι αγάπη μου. Τεράστιο ρε. Τι είναι αυτό. Έφαγε όλα τα ψάρια, πού είναι τα ψάρια ρε. Βασίλη, το παιδί χέστηκε ρε. Τεράστιο. Το παιδί φοβήθηκε ρε. Θόδωρε, δεν έχεις ξαναδεί πρώτη φορά. Ο Νίκος και η Μαρία έχουν ξαναδεί ρε. Και μεγαλύτερο. Πού είναι η πέντσα τώρα, δεν ξέρω που είναι η πέντσα. Εγώ κάνω βιντεοσκόπηση. Πήγα τα ψάρια. Το έφαγε ρε, κοιτά να τα προφυλάξει. Γαϊδούρι. Μάγκα. Δεν έχει ξαναδεί τέτοιο είναι τεράστιο. Έλα, αυτό είναι. Πιάσ' το Θόδωρε. Με το γάτζο, κράτα το έτσι. Έτσι, να έχεις και βίντεο με ψάρι, έτσι. Καλά. Να έχω κι Μη εγώ φοβάσαι. ένα βίντεο. Έλα, πηγαίνετε, προσέχτε, Έλα εδώ που είμαι εγώ. μη σας την άξει. Μη σας την άξει και φοβηθείτε. Εγώ θέλω. Και εγώ θέλω. Αφήστε το ψάρι σε μένα. Έλα και σε μένα. Ας το ψάρι σε μένα, ας το χέρι σου. Εκεί. Ρε, όσο είδα το Θόδωρο να φεύγει στην άκρη, έπαθα πλάκα. Να σου πω τώρα να σταματήσουμε το βίντεο να σας βγάλουμε μια φωτογραφία. Πάτα το κουμπί. Πώς, αυτό εδώ. Ναι.